Γεύμα στις παίκτριες της Δόξας 2016 παραχώρησε ο Δήμαρχος Παραναιστείου κύριος Αναστάσιος Καγιάογλου εν ώψη του πρωταθλήματος της Α εθνικής κατηγορίας στις γυναίκες. Η δραμηνή ομάδα συμμετέχει στην πρώτη εθνική κατηγορία για δεύτερη φορά στη σύντομη ιστορία της και έχει ως στόχο να καθιερωθεί στην πρώτη κατηγορία. Το παρόν έδωσαν και εκπρόσωποι της Δόξας Δράμας, όπως και ο χορηγός των Μαυραετών, ο κύριος Καληνικίδης, και η υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων, κυρία Αναστασία Τόλιου. Δείτε το σχετικό βίντεο από το γεύμα της ομάδας. Αναστασία Τόλιου μαζί μας, υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων της Δόξας Δράμας. Κυρία Τόλιου, από την πρώτη στιγμή η διοίκηση της Δόξας Δράμας, ο Γυμναστικός Σύλλογος, είναι δίπλα και στη γυναική ομάδα της Δόξας. Σήμερα βλέπουμε εδώ από τη διοίκηση να προσφέρεται ένα γεύμα πριν τα κορίτσια της Δόξας 2016 παίξουν την Κυριακή το πρωί στο γήπεδο της Δόξας, να τονίσουμε, με τον Αστέρα Τρίπολης. Βρίσκεται εδώ σύσσωμο και το Διοικητικό Συμβούλιο της Δόξας Δράμας. Λίγα λόγια για τη σημερινή ημέρα. Βρισκόμαστε στο Παρανέστη, στο τραπέζι που γίνεται προς τιμή του Γυναικείου Ποδοσφαιρικού Συλλόγου του νομού μας, τη Δόξα 2016. Ξεκινάμε πρώτη αγωνιστική την Κυριακή μέσα στο γήπεδο της Δόξας. Όλοι οι αγώνες της γυναικείας ομάδας θα φιλοξενούνται φέτος στο γήπεδο της Δόξας. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που βρήκαμε και έχουμε μια έτοιμη γυναικεία ομάδα η οποία αγωνίζεται στην Α εθνική κατηγορία. Από την πρώτη στιγμή υποστηρίζουμε οι αγώνες να γίνονται στο δικό μας το γήπεδο όπως και θα γίνονται. Έκαναν μια πάρα πολύ καλή προετοιμασία, είναι έτοιμες να δώσουν το καλύτερό τους σε αυτό. Εμείς θα είμαστε εκεί να τις απολαύσουμε, να τις χειροκροτήσουμε, να τις συμπαρασταθούμε και να τονίσουμε πως ο αθλητισμός δεν έχει φύλο. Το ποδόσφαιρο σήμερα και πάντα και παλαιότερα στη Δράμα έχουμε παράδοση, είναι για άνδρες, παιδιά και για γυναίκες. Είστε, γιατί έχετε περάσει και ως αντιδήμαρχος Δράμας, είστε από τους ανθρώπους που προασπίζετε και τα δικαιώματα των γυναικών, και θέλω και μια τοποθέτηση πάνω σε αυτό για τα μηνύματα τα οποία περνάει αυτή η ομάδα, διότι το να υπάρχει μια γυναικεία ομάδα στην πόλη μας και να χρόνο με το χρόνο να εξελίσσεται με ακαδημίες, με το να συμμετέχει η ομάδα στην κορυφαία κατηγορία, είναι κάτι εξίσου αξιοσημείωτο από μόνο του, έτσι. Το ποδόσφαιρο είναι από όλους μας αποδεκτό, πως απαιτεί ιδιαίτερα φυσικά προσόντα, πολύ καλή κατάσταση σωματική. Τα κορίτσια τα δικά μας, εδώ τα κορίτσια τα δραμηνά, έχουν αποδείξει πως διαθέτουν αυτά τα χαρακτηριστικά, μιας και πρόσφατα χαρήκανε την άνοδο που τους προσέφερε η μεγάλη τους επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Τρεζής μαζί μας, βοηθός του κύριου Τσιμπλίδη στον πάγκο της Δόξας 2016. Coach, ξεκινάει η αγωνιστική περίοδο για την ομάδα της Δόξας την Κυριακή το πρωί στο γήπεδο της Δόξας στις 12 το μεσημέρι. Θέλω αρχικά να σε ρωτήσω πώς έχει κυλήσει η προετοιμασία της ομάδας σε όλο αυτό το διάστημα και τι να περιμένουμε τη φετινή χρονιά από την δραμηνή ομάδα. Καταρχήν να πω ότι είμαι σαν τεχνικός διευθυντής στην ομάδα. Τα προπονητικά θα τα μιλήσετε με τον coach. Η προετοιμασία ξεκίνησε πολύ καλά, κύλησε αρκετά καλά. Είχαμε κάποιους μικροτραυματισμούς, είχαμε κάποιες προσθήκες παιχτριών στη διάρκεια της προετοιμασίας. Νομίζω ότι και ο coach και οι συνεργάτες του κατάφεραν να ενσωματώσουν τις παίκτρες αυτές. Ευελπιστούμε ότι από Κυριακή σε Κυριακή θα δείχνουμε όλο και καλύτερο πρόσωπο, αρχίζει γενομένη στην Κυριακή, την ερχόμενη Κυριακή που έχουμε το παιχνίδι με τον Αστέρα Τρίπολης. Η ομάδα, να περάσουμε σε ένα στοιχείο που είναι το δικό σας, η ομάδα βλέπουμε ότι έχει κρατήσει τον μεγαλύτερο κορμό την περσινή χρονιά, βλέπουμε να έγιναν και κάποιες στοχευμένες κινήσεις. Θεωρείτε ότι να περιμένουμε αυτή η ομάδα να βρίσκεται στα υψηλά στρώματα της βαθμολογίας? Η αλήθεια είναι ότι κάναμε αρκετά στοχευμένες κινήσεις. Είχαμε μια αποχώρηση της Φένιας της Μάκρας, η οποία ήταν ούτως ή άλλως δανεική από την ομάδα του ΠΑΟΚ.
Κάναμε 2 μεταγραφές από την ομάδα του ΠΑΟΚ, την Σίλια την Κατεριανάκη στη θέση του τερματοφύλακα ως δανεική και τη Μαρία τη Μαυρίδου με ελεύθερη μεταγραφή. Επίσης προσθέθηκαν στο έψυχο δυναμικό της ομάδας 3 ξένες παίκτριες. Έχουν γίνει απαραίτητες ενέργειες. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να πω ποιες ακριβώς θα είναι την Κυριακή μαζί μας, γιατί υπάρχει το γραφειοκρατικό κομμάτι της υπόθεσης. Δεν έχουν τελειώσει ακόμα οι μεταγραφικές μας κινήσεις. Ψάχνουμε και κάτι ακόμα στην αγορά για να ενισχύσουμε σε μια συγκεκριμένη θέση. Θεωρώ ότι το έψυχο δυναμικό της ομάδας με τη δουλειά που έχει γίνει το καλοκαίρι είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Αν είμαστε όλες μαζί, όταν θα είμαστε όλες μαζί, ευελπιστώ να είναι αυτή την Κυριακή, πιστεύω ότι θα είμαστε δύσκολος αντίπαλος για κάθε μία ομάδα που θα αντιμετωπίζουμε. Και θέλω να πιστεύω ότι όχι μόνο για τη σωτηρία, αλλά και η ομάδα μπορεί να μπει στα ψηλά στρώματα της βαθμολογίας με το τέλος του πρωταθλήματος. Η ομάδα της Δόξας είναι μια ομάδα η οποία έχει συμμετάσχει παλιότερα ξανά στο πρωτάθλημα της Α κατηγορίας, άρα εντός εισαγωγικών να πούμε σίγουρα έχει αλλάξει το ρόστερ από τότε, αλλά έχει εμπειρία από την κατηγορία. Θεωρείτε ότι θα είναι ένα στοιχείο που μέσα στη χρονιά θα βοηθήσει την ομάδα? Γιατί η διοίκηση είναι ίδια και αυτό που λέμε πολλές φορές, οι διοικήσεις κάνουν τις ομάδες. Εγώ έχω την τύχη να ήμουν σε αυτήν την ομάδα στις πρώτες χρονιές που δημιουργήθηκε. Καταφέραμε, σαν προπονητής βέβαια, την άνοδο από τη Γ στην Β Εθνική, από τη Β στην Α. Μετά αποχώρησα για κάποιους λόγους. Υπάρχει η εμπειρία. Υπάρχει η τεχνογνωσία. Ο πρόεδρος μου, ο Νίκος Λαζαρίδης, είναι στο ποδόσφαιρο γυναικών εδώ και 20-25 χρόνια. Ήταν παλιά αντιπρόεδρος στην ομάδα των Αμαζόνων που κέρδισαμε το πρωτάθλημα τότε και εγώ σαν προπονητής, αυτό σαν αντιπρόεδρος. Έχουμε την τεχνογνωσία σαν διοίκηση και σαν έμψυχο δυναμικό. Αυτό πιστεύω ότι παίζει μεγάλο ρόλο στην προσπάθεια που κάνουμε. Από εκεί και πέρα σίγουρα παίζει μεγάλο ρόλο τόσο το προπονητικό επιτελείο όσο και το έμψυχο δυναμικό. Έχουμε την τύχη να έχουμε μαζί μας τον Νίκο Τσιμπλίδη, ο οποίος τα τελευταία 2 χρόνια είναι προπονητής της ομάδας και κατάφερε συνεχόμενα άλματα για την ομάδα με αποτέλεσμα την άνοδό μας στην Αλφανική. Έχουμε τον Γιάννη Κατσανίκα, ο οποίος έχει περάσει σαν προπονητής της κατάστασης και από την ομάδα του ΠΑΟΚ, την αντρική ομάδα, και από την ομάδα της Δόξας Δράμας. Έχουμε τον Ανέστη τον Ιατρού σαν προπονητή τερματοφυλάκο. Νομίζω ότι αυτό από μόνο του ενισχύει την διοικητική προσπάθεια που ανέφερες πριν και θεωρώ ότι όλα αυτά δημιουργούν τα εχέγγυα για την καλή μας παρουσία στην Αλφανική. Τώρα, σήμερα είναι ιδιαίτερη μέρα για μας. Έχουμε τη τιμή και τη χαρά να μας φιλοξενεί ο Δήμος Παραναιστείου με τον Δήμαρχο Παραναιστείου, τον κύριο Καγιάογλου, σε αυτή την ωραία ατμόσφαιρα που βλέπεις. Έχουμε τη χαρά να έχουμε δίπλα μας τον διοικητικό ηγέτη της Δόξας Δράμας, τον κύριο Γαλνικίδη, και την κυρία Τόλιου. Και αυτό δείχνει τις στενές σχέσεις που έχουμε μεταξύ μας, έχουμε αναπτύξει. Κάτι πολύ σημαντικό, έτσι, δηλαδή. Πολύ σημαντικό. Ξεκινάει από την παραχώρηση του γηπέδου για τα παιχνίδια μας στην Α Εθνική και νομίζω ότι και η παρουσία τους σήμερα δείχνει ότι οι σχέσεις των δύο ομάδων είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Θεωρούμε ότι πρέπει να είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο και έτσι θέλουμε να συνεχίσουμε. Τέλος, coach, και ένα κάλεσμα στον κόσμο, όχι μόνο της Δόξας ή άνθρωποι οι οποίοι σας ακολουθούν, αλλά σε όλο τον κόσμο της Δράμας για να στηρίξει αυτή την προσπάθεια. Αυτή τη στιγμή είμαστε η μοναδική ομάδα ποδοσφαίρου που αγωνιζόμαστε στην Α Εθνική σε υψηλά επίπεδα. Όσο και αν κάποιοι θεωρούν ότι το ποδόσφαιρο γυναικών στη χώρα μας δεν είναι ακόμα σε υψηλό επίπεδο, εγώ θέλω να τους πω ότι να έρθουν στο γήπεδο, να δουν τις προσπάθειες των κοριτσιών, να τις χειροκροτήσουν, να τους επιθυμήσουν, να βοηθήσουν με την παρουσία τους στο γήπεδο, στις προσπάθειες αυτές. Θεωρώ ότι τα παιδιά έχουν ανάγκη την παρουσία του φύλαθλου κόσμου. Θεωρώ ότι και ο φύλαθλος κόσμος έχει ανάγκη να έρθει στο γήπεδο της Δόξας και να ξαναζήσει στιγμές από Α Εθνική. Μην ξεχνάμε ότι ξεκινάμε με μια ομάδα Α Εθνικής αντίπαλο, τον Αστέρα Τρίπολης, και αυτό από μόνο του δείχνει την ιδιαιτερότητα και τη σημασία που έχει το πρωτάθλημα της Α Εθνικής φέτος. Να αναφέρω ότι είναι ομάδα του ΠΑΟΚ, του ΣΑΕΚ, του Παναθηναϊκού, του Όφη, του Αστέρα Τρίπολης. Ομάδες με ιστορία, ομάδες με παρουσία στην Α Εθνική και στις αντρικές ομάδες, και δείχνει από αυτό από μόνο το πόσο σημαντικό είναι το πρωτάθλημα της Α Εθνικής φέτος. Είναι σίγουρα πολύ σημαντική η βοήθεια του κόσμου και ευελπιστούμε να τους έχουμε δίπλα μας από αυτή την Κυριακή και κάθε Κυριακή μαζί μας. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ, Δημήτρη, που είσαι δίπλα μας μαζί. Ευχαριστώ. Σοφία Ηλιάδη μαζί μας. Σοφία,
την Κυριακή το πρωί ξεκινάει το πρωτάθλημα της Α Εθνικής. Πώς έχει προετοιμαστεί η ομάδα για την πρεμιέρα του πρωταθλήματος? Θεωρώ ότι από την αρχή του καλοκαιριού δουλεύουμε τακτικά και σκληρά για την προετοιμασία όλη αυτή που γίνεται. Είμαστε έτοιμες, ανυπομονούμε για το παιχνίδι και θεωρώ ότι θα δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό. Βλέπουμε σήμερα εδώ από την διοίκηση της ομάδας να υπάρχεται ένα γεύμα σε όλες τις παίκτριες εδώ. Θέλω να σε ρωτήσω άμα θεωρείς ότι είναι μια κίνηση η οποία συσφίγγει αρχικά τις σχέσεις σας πριν τη δοκιμασία του πρωταθλήματος. Σίγουρα κάτι τέτοιες στιγμές και ειδικά όταν είναι όλη η ομάδα μαζί εννοείται ότι υπάρχει σύσφυξη. Γενικά είμαστε και μια παρέα εκτός από ομάδα και όποια καινούργια έρχεται μπαίνει μέσα σε αυτή την παρέα. Οπότε είμαστε ευγνώμονες για αυτό που συμβαίνει εδώ και είναι πολύ ευχάριστο γεγονός και νομίζω ότι βοηθάει σε ένα μεγάλο ποσοστό. Υπάρχει άρχος για την πρεμιέρα? Σίγουρα υπάρχει, όσον αφορά το ότι εντάξει, θα είναι η παρθενική μας εμφάνιση σαν ομάδα, που εντάξει, είμαστε περισσότερες περσινές αλλά υπάρχουν και κάποιες προσθήκες. Υπάρχει το άγχος της ανυπομονησίας, να δούμε σε τι κατάσταση είμαστε, πώς θα δούμε τους εαυτούς μας σε εκείνο το παιχνίδι, από αυτή την άποψη, άγχος. Και τέλος ένα κάλεσμα στον κόσμο της δόξας και της δραμηνής κοινωνίας. Περιμένουμε να έρθει κόσμος να μας στηρίξει σίγουρα και ελπίζουμε ότι με την αγωνιστικότητα και το πάθος μας θα κερδίσουμε τον κόσμο και σε κάθε παιχνίδι θα έρχεται και περισσότερο. Τάσος Καγιάογλου μαζί μας, δήμαρχος Παραναιστείου. Δήμαρχε, βλέπουμε εδώ σήμερα ένα γεύμα πριν ξεκινήσει τις αγωνιστικές της υποχρεώσεις η Δόξα 2016. Πάντο δήμαρχος, ο Δήμος, με συγχωρείτε, σε ό,τι δραστηριότητες κάνει η Δόξα 2016. Από την πρώτη στιγμή, από τις πρώτες στιγμές αυτής της ομάδας, θυμόμαστε ότι είχε γίνει παρακοχώρηση του γηπέδου της Ανδριανής. Πώς βλέπετε από τη δική σας τη μεριά τη φετινή προσπάθεια της Δόξας 2016? Πρώτα απ' όλα να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα της Δόξας, τη γυναικείας ποδοσφαιρικής ομάδας 2016, για τη μεγάλη επιτυχία που βρίσκεται στη μεγαλύτερη κατηγορία του ελληνικού ποδοσφαίρου στην Α Εθνική. Είναι τιμή για το Δήμο μας, γιατί η ομάδα αυτή έχει έδρα το Δήμο Παραναιστείου. Φέτος θα δώσει τα περισσότερα παιχνίδια της βέβαια στο γήπεδο το ιστορικό της Δόξας Δράμας. Αποτελείται από παιδιά του νομού Δράμας, δεν είναι μόνο από το Δήμο Παραναιστείου. Ο πρόεδρος είναι ο Νίκος Λατζαρίδης, που μπορώ να πω πολύ καλά λόγια για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί έχει αφήσει την ιδιωτική του ζωή, έχει αφήσει την οικογένειά του, τρέχει την ομάδα, είναι αντιδήμαρχος μαζί μας στο Δήμο Παραναιστείου, είναι παντού, πάντα, όπου χρειάζεται, βοηθάει. Εγώ σήμερα ως ένδειξη μιας καλής προσπάθειας παραθέτω από μόνος μου ως Τάσος Καγιάογλου ένα γεύμα στα κορίτσια αυτά, γιατί χαιρόμαστε που τα βλέπουμε, κερδίζουμε από αυτά τα κορίτσια και χαρά παίρνουμε όλοι από το Δήμο μας, από το νομό μας και όλοι οι δραμηνοί που είναι εκτός του νομού. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι διδάσκει ήθος η ομάδα, είναι κορίτσια τα οποία είναι από το νομό της Δράμας. Φέτος βέβαια ενισχύθηκε η ομάδα, έχει φέρει αυτή τη στιγμή 3 ξένες, οι οποίες είναι σε μια προσπάθεια ώστε να μπορέσει η ομάδα να κάνει καλό πρωτάθλημα στην Α Εθνική, να σταθεί επάξια. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι έχουμε και φιλοξενούμε σήμερα εδώ στο τραπέζι τον κύριο Άγγελο Καληνικίδη, ο οποίος είναι ο ιδιοκτήτης της Δόξας Δράμας, της ιστορικής του Μαυραετών των Ανδρών, μαζί με την κυρία Αναστασία Τιντόλιου. Υπάρχει πολύ καλή συνεργασία. Μας έχει παραχωρήσει η Δόξα Δράμα στο γήπεδο ώστε να μπορεί η γυναικεία Δόξα 2016 να αγωνίζεται εκεί. Τους ευχαριστούμε. Και ως ένδειξη καλής συνεργασίας, αύριο στον αγώνα που θα δώσει η Δόξα Δράμας μαζί με τους ποδοσφαιριστές της ομάδας της Ανδρικής που θα έχει τον αγώνα με την Μπροστάνη, θα συνοδεύσουν τα παιδιά της Ακαδημίας μας, τα κοριτσάκια της ομάδας μας, θα συνοδεύσουν τους ποδοσφαιριστές μπαίνοντας στον αγωνιστικό χώρο. Η ομάδα η δική μας έχει πολλά τμήματα, η γυναικεία, όταν λέω δική μας εννοώ
τη Δόξα 2016, την ομάδα που τρέχει ο αντιδήμαρχός μας και έχει, σας λέω, έδρα το Δήμο Παραναιστείου. Αποτελείται από 85 με 90 κοριτσόπουλα του νομού Δράμας. Είναι πολύ σημαντικό. Είμαστε εδώ, πρέπει να σταθούμε, πρέπει όλοι οι Δραμηνοί να αγκαλιάσουν αυτή την ομάδα, που άλλωστε μόνο να κερδίσουμε έχουμε. Δήμαρχε, θέλω μία υπόσχεση για τη σημερινή ημέρα. Άμα θα είμαστε έτοιμοι άμεσα και πότε θα είμαστε έτοιμοι η ομάδα να επιστρέψει έστω για τις προπονήσεις της στο γήπεδο της Ανδριανής. Σωστά, πολύ καλή ερώτηση. Θέλοντας να αναβαθμίσουμε το γήπεδο το οποίο έχουμε στην Ανδριανή, που είναι η κυρίως έδρα της ομάδας της γυναικείας, έχουμε προβεί στην αντικατάσταση του χλωοτάπητα, έχουμε ξυλώσει το παλιό γήπεδο το οποίο δεν ήταν καλό. Το έχουμε άλλωστε υποσχεθεί και στον Ηρακλή Ανδριανή, στην ανδρική ομάδα, και στη γυναική ομάδα Δόξα 2016. Μέσα σε 1,5 μήνα το γήπεδο θα είναι έτοιμο να μπορούν να επανέλθουν στο ταρτάν, στον αγωνιστικό χώρο, οι ποδοσφαιριστές και των δύο ομάδων να παίξουν τα παιχνίδια, και βέβαια το χρειάζονται και σαν γήπεδο προπονήσεων. Όσο καιρό κατασκευάζεται το γήπεδο και είναι σαν ανακατασκευή αυτή τη στιγμή που δουλεύουν τα μηχανήματα εκεί για να γίνει καινούρια σπορά από την αρχή, έχουμε αναβαθμίσει, έχουμε ένα ακόμη γήπεδο στον Νικηφόρο. Εκεί κάνουν την προετοιμασία τους οι δύο ομάδες, και η Δόξα 2016 γυναικεία και ο Ηρακλής Ανδριανής. Έχουμε αγάπη, άλλωστε από πολύ μικρό παιδί είμαι μες στο ποδόσφαιρο, είχαμε την Πλατανιά, έχουμε όρεξη και σαν διοίκηση ήμασταν στην ομάδα της Πλατανιάς, και φαίνεται αυτό γιατί σήμερα μπορούμε να χαιρόμαστε, γιατί έχουμε προς ολοκλήρωση το γήπεδο, το κλειστό γυμναστήριο που θα είναι γήπεδο μπάσκετ και βόλεϊ στην Ανδριανή, το οποίο θα είναι ένα αθλητικό στολίδι, μια αίθουσα πολλαπλών χρήσεων. Θα μπορούν εκεί να έρχονται ομάδες, να φιλοξενούμε. Σε λίγους μήνες, σε 2-3 μήνες θα είναι έτοιμο, θα κάνουμε τα εγγένεια. Βλέπετε ότι έχουμε διάθεση και πρέπει να στρέψουμε τους λίγους νέους που μείνανε στην περιοχή μας προς τον αθλητισμό. Άλλωστε φημίζεται η Ανδριανή για τους αδερφούς Ανδρέογλου, οι οποίοι έχουν πανελλήνιες νίκες και όχι μόνο, και στην Ευρώπη πρωτιά και δεύτερο αθλητές διακρίνονται, όπως και έχουμε από το Δήμο μας και δεύτερο πρωταθλητή στην Άρση Βαρών, τον κύριο Τρενταφυλλίδη, τον Παντελή, που κατάγεται από το Παρανέστη. Είμαστε εδώ, θα είμαστε, ό,τι χρειάζεται να προσπαθήσουμε να προσφέρουμε. Ωραία. Και τέλος, πώς βλέπετε τη Δόξα 2016 τη φετινή χρονιά, και άμα θέλετε και μία ευχή για το κλείσιμό μας. Όλοι ευχόμαστε η ομάδα να σταθεί στην Α-Εθνική. Έγινε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια μετά από 2 χρόνια να επανέλθει, άλλωστε ήταν στην Α-Εθνική. Είναι πολύ σημαντικό γιατί διαφημίζουμε τον νομό μας. Είμαστε μοναδική ομάδα από Θεσσαλονίκη μέχρι και τον Εύρο που είμαστε Α-Εθνική. Μόνο ο ΠΑΟΚ είναι στην Α-Εθνική. Στη Θεσσαλονίκη δεν έχει ούτε καν δεύτερη ομάδα στη Θεσσαλονίκη. Θα αγωνιστούμε με μεγάλα σωματεία, θα αγωνιστούμε με τον Ολυμπιακό, θα αγωνιστούμε με τον Παναθηναϊκό, θα αγωνιστούμε με τον ΠΑΟΚ, με την ΑΕΚ. Και όπως ξέρετε, η Δράμα με το γυναικείο ποδόσφαιρο έχει πολύ καλή παράδοση, γιατί είναι η μοναδική ομάδα, η Αμαζόνη, που ήταν παλιότερα στη Δράμα, στο νομό, που πήραν πρωτάθλημα πλην του ΠΑΟΚ, πρωτάθλημα Ελλάδος. Είναι πολύ σημαντικό. Η ομάδα, βλέπω η δική μας, ότι έχει πολύ υλικό, έχει κορίτσια που είναι από τον νομό, έχει κορίτσια που έχουν πολύ μεγάλο ταλέντο, και κοντά στο ταλέντο αυτών των παιδιών που ανέβασαν την ομάδα στη Β' Εθνική προσθέθηκαν και κάποια καινούργια παιδιά. Έχει έρθει μια καινούργια τερματοφύλακα που είναι η κόρη του Καρτεγιαννάκη, του γνωστού τερματοφύλακα, που μπορώ να πω ότι ήταν απαραίτητη στην ομάδα. Έχουν γίνει και άλλες προσθήκες, όπως και οι ξένες που είπα από την αρχή. Όλοι μαζί η διοίκηση, με πρωτάρι τον Νίκο τον Λαζαρή, τον πρόεδρο, μαζί με το προπονητικό team, κάνουν μια σημαντική δουλειά που πιστεύω ότι δεν θα αντιμετωπίσουμε δυσκολίες, και εύχομαι να παραμείνουν στην Α-Εθνική. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, και εγώ σας ευχαριστώ που είστε κοντά μας.